στην αναμονή για απάντηση από την κυβέρνηση στο αίτημά του για συνάντηση και διάλογο για τα αιτήματά του, βρίσκονται οι αγρότες του μπλόκου της Νίκαιας, ενώ την ίδια ώρα προετοιμάζονται για την έλευση δύο ακόμη πολιτικών αρχηγών από την αντιπολίτευση. Συγκεκριμένα, αύριο Παρασκευή στις 11 το πρωί, θα βρεθεί στον μπλόκο ο πρόεδρος της Ελληνικής Λύσης, Κυριάκος Βελόπουλος, ενώ μία ώρα αργότερα στις 12 ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας. Η συνάντηση του κ. Τσίπρα με αντιπροσωπεία των αγροτών θα γίνει στο δημοτικό κατάστημα της Νίκαιας. Ο πρωθυπουργός, αντί να μιλήσει για αφορολόγητο πετρέλαιο, αντί να μιλήσει για κατάργηση ρήτρας αναπροσαρμογής, αντί να μιλήσει για επιδότηση στα αγροεφόδια και στις ζωοτροφές, αντί να μιλήσει για αλλαγή του ΕΛΓΑ και για να αποζημιωθούν όλοι οι συνάδελφοι αγρότες, αντί να μιλήσει για τιμές στα αγροτικά προϊόντα που να καλύπτουν το κόστος παραγωγής και να μας αφήνουν και ένα εισόδημα, μιλάει για επαγγελματίες διαδηλωτές. Δεν έχει απάντηση να δώσει. Δεν απαντάει στα προβλήματα που έχουμε όλοι μας. Όμως, με την παρουσία μας στα μπλόκα, με τη δυναμικότητα που έχουμε σε όλη την Ελλάδα, θα τον υποχρεώσουμε τελικά να δώσει και λύσεις, να μας συναντήσει και να δώσει τις λύσεις που εμείς θέλουμε, που πρέπει να δώσει για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να καλλιεργούμε και να μένουμε στα χωριά μας. Και να δείτε τα ψέματα που λένε. Βάουτσερ, 2 εκατοστάρικα λέει τον τόνο, στο λίπασμα, έως 2 εκατοστάρικα. Ο Γιάννης Βαρουφάκης από το ΜΕΡΑ25, αν και εξέφρασε από μέρες τη διάθεση να συναντηθεί με τους αγρότες, ωστόσο λόγω υποχρεώσεών τους ζήτησε αυτό να γίνει από την ερχόμενη εβδομάδα. Κομβική σημασία, ωστόσο, θα είναι η συνάντηση με κυβερνητικό κλιμάκιο. Δεν θέλουν μόνο με το νέο Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων οι αγρότες, προκειμένου να τεθούν επιτάπητος αναλυτικά όλα τα προβλήματα που θέτουν.